Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό μάθημα θα μάθουμε για τον κόσμο που μας περιβάλλει και τα υλικά σώματα. Ο κόσμος που μας περιβάλλει είναι φτιαγμένος από ύλη. Τα ζώα, τα φυτά, ο αέρας, οι άνθρωποι αποτελούνται από ύλη, γι' αυτό τα ονομάζουμε υλικά σώματα. Ακόμη και ο αέρας που δεν μπορούμε να δούμε αποτελείται από ύλη. Η ύλη αλλάζει μορφές, όμως δεν καταστρέφεται ούτε μπορεί να δημιουργηθεί από την αρχή. Για παράδειγμα, το φως του ήλιου αλλάζει μορφή και μετατρέπεται σε ηλιακή ενέργεια. Δεν καταστρέφεται ούτε δημιουργείται από την αρχή. Από πού προέρχονται όμως τα υλικά σώματα? Όλα τα υλικά σώματα φτιάχνονται από 92 μόνο στοιχεία. Τον 5ο αιώνα π.Χ. ο Δημόκριτος υποστήριζε ότι αν τεμαχίσουμε την ύλη σε μικρότερα κομμάτια θα φτάσουμε κάποτε σε ένα αδιέρετο σωματίδιο που το ονόμασε άτομο από το στερητικό α και το τέμνο. Τα άτομα είναι τόσο μικρά που δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Χρειάζεται μικροσκόπιο για να τα δούμε. Για να καταλάβεις πόσο μικρά είναι, σκέψου ότι σε μία κουταλιά σούπας υπάρχουν 606 εκατομμύρια άτομα. Ένα υλικό σώμα, όπως το τούβλο που βλέπουμε στην εικόνα, αποτελείται από διάφορα συστατικά. Αν διαχωρίσουμε τα συστατικά του και αρχίσουμε να τεμαχίζουμε ένα από αυτά σε μικρότερα, θα φτάσουμε στο μόριο. Το μόριο είναι το μικρότερο κομμάτι ενός σώματος και διατηρεί τις ιδιότητες και τα χαρακτηριστικά του σώματος από το οποίο προέρχεται. Για παράδειγμα, αν κόψουμε ένα μαγνήτη στα δύο, θα διατηρήσει τις ιδιότητές του και θα συνεχίσει να έλκει ένα μέταλλο. Τώρα τι θα συμβεί αν τεμαχίσουμε και τα μόρια? Αν τεμαχίσουμε και τα μόρια, θα φτάσουμε σε ακόμη μικρότερα σωματίδια, τα άτομα. Τα άτομα αποτελούνται και αυτά από ακόμη μικρότερα σωματίδια, τα πρωτόνια, τα νετρόνια και τα ηλεκτρόνια. Τα πρωτόνια και τα νετρόνια βρίσκονται στον πυρήνα του ατόμου, ενώ τα ηλεκτρόνια περιστρέφονται γύρω από τον πυρήνα σε συγκεκριμένες τροχές. Ας τα δούμε πιο αναλυτικά. Ο πυρήνας βρίσκεται στο κέντρο του ατόμου, όπου συναντάμε τα πρωτόνια και τα νετρόνια. Γύρω του περιστρέφονται τα ηλεκτρόνια. Τα ηλεκτρόνια έχουν αρνητικό ηλεκτρικό φορτίο, ενώ τα πρωτόνια θετικό ηλεκτρικό φορτίο. Τα ηλεκτρικά φορτία θα τα δούμε αναλυτικά σε άλλο κεφάλαιο. Τα πρωτόνια και τα νετρόνια αποτελούνται από ακόμη μικρότερα σωματίδια, τα κουάρκ. Στην εικόνα βλέπουμε λοιπόν μία μύγα που αποτελείται από πολλά μόρια. Κάθε μόριο, είδαμε, αποτελείται από άτομα. Κάθε άτομο έχει στον πυρήνα του πρωτόνια και νετρόνια και κάθε πρωτόνιο και νετρόνιο αποτελείται από κουάρκ. Τα ηλεκτρόνια και τα κουάρκ θεωρούνται σήμερα στοιχειώδη σωματίδια, δηλαδή δεν έχουν εσωτερική δομή. Πιο απλά θα λέγαμε ότι μέσα τους δεν περιλαμβάνουν τίποτα. Όπως είδαμε πριν στην εικόνα, τα μόρια αποτελούνται από άτομα. Έτσι λοιπόν μπορούν τα άτομα να ενωθούν και να σχηματίσουν ένα νέο μόριο. Παρακάτω βλέπουμε πως δύο άτομα υδρογόνου ενώνονται με ένα άτομο οξυγόνου και σχηματίζεται το μόριο του νερού. Επειδή τα άτομα και τα μόρια είναι πολύ μικρά σωματίδια, για να αναπαραστήσουμε τι συμβαίνει στον κόσμο χρησιμοποιούμε τα προσομοιώματα. Τα άτομα αυτά παριστάνονται με σφαιρίδια διαφορετικού χρώματος και διαφορετικού μεγέθους. Όταν ενώνονται δύο ίδια άτομα, όπως για παράδειγμα δύο άτομα υδρογόνου, τότε τα μόρια που δημιουργούνται φτιάχνουν ένα χημικό στοιχείο. Χημικό στοιχείο λέγεται και το μόριο που δημιουργήθηκε με τα δύο άτομα χλωρίου που βλέπουμε δίπλα. Στην εικόνα βλέπουμε ένα άτομο ή ένα μόριο. Παρατηρήστε τα σφαιρίδια που το αναπαριστούν και είναι διαφορετικού χρώματος. Πρόκειται λοιπόν για ένα μόριο, αφού αποτελείται από διαφορετικά άτομα. Όταν ενώνονται όμως άτομα διαφορετικού είδους, τότε φτιάχνουν μία χημική ένωση. Την ονομάζουμε χημική ένωση γιατί ενώνονται διαφορετικά άτομα. Παρατηρήστε την αμμονία και το διοξίδιο του άνθρακα. Είναι και τα δύο χημικές ενώσεις αφού αποτελούνται από διαφορετικά άτομα. Στην αμμονία ενώθηκαν ένα άτομο αζότου με 3 άτομα υδρογόνου και ο χημικός τύπος γράφεται NH3. Ενώ στο διοξίδιο του άνθρακα ενώθηκαν ένα άτομο άνθρακα με 2 άτομα οξυγόνου και ο χημικός τύπος του διοξιδίου του άνθρακα είναι CO2. Σταματήστε για λίγο το βίντεο και σημειώστε στο τετράδιό σας τους χημικούς τύπους των παρακάτω χημικών ενώσεων. Ελέγξτε αν γράψατε σωστά τους χημικούς τύπους. Κάτι που πρέπει να μάθετε ακόμη είναι ότι τα στοιχεία και τις χημικές ενώσεις που μιλήσαμε πριν τα λέμε καθαρά σώματα. Ας θυμηθούμε ότι στα στοιχεία τα μόρια αποτελούνται από ένα είδος ατόμων και τα αναπαριστούμε με ένα χρώμα, ενώ στις χημικές ενώσεις τα μόρια αποτελούνται από διαφορετικά είδη ατόμων και τα αναπαριστούμε με διαφορετικά χρώματα. Με βάση όσα μάθατε, ποια από τα προσομοιώματα αναπαριστούν μόρια στοιχείων και ποια μόρια χημικών ενώσεων? Σταματήστε το βίντεο και γράψτε στο τετράδιό σας. Οι χημικές ενώσεις αποτελούνται από δύο χρώματα, δηλαδή διαφορετικά είδη ατόμων, ενώ τα στοιχεία έχουν ένα χρώμα γιατί αποτελούνται από ένα είδος ατόμου.
Μία ακόμη πληροφορία που είναι σημαντικό να ξέρετε. Οι αλχημιστές στο Μεσαίωνα προσπαθούσαν να μετατρέψουν την ύλη από μία μορφή σε άλλη. Προσπαθούσαν να μετατρέψουν τα μέταλλα σε χρυσό. Δεν το κατάφεραν όμως ποτέ. Τώρα η σειρά σας. Μπορείτε να αναπαραστήσετε με πλαστελίνη και ξυλάκια τα μόρια του νερού και της αμμονίας. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε σύνδεσμο με ασκήσεις και κουίζ για τα υλικά σώματα. Καλή μελέτη!